Γεια σας φιλαράκια μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για κάτι που ενδιαφέρει πολλούς, όπως φυσικά όλα τα βίντεο. Τους μισθούς και τη ζωή στη Γερμανία. Το έχουμε ξανακάνει ξανά αυτό το βίντεο. Αλλά αξίζει να έρθει κάποιος τελικά εδώ πέρα? Τι ισχύει και τι όχι, θα σας τα πω με τη δική μου εμπειρία, τόσα χρόνια εδώ πέρα, 10 χρόνια. Όχι με θεωρίες. Θα δούμε μαζί πόσα παίρνει ένας μέσος εργαζόμενος, πού πάνε τα λεφτά, τι σου μένει στην άκρη, έτσι, και τι πρέπει να ξέρουμε πριν πάρουμε τη μεγάλη απόφαση να ξενιτευτούμε, να εργαστούμε στη Γερμανία, έτσι. Ένας μέσος εργαζόμενος, παιδιά, εδώ όπως εγώ, στο τομέα των μεταφορών, σαν οδηγός αστικού λεωφορείου, παίρνουμε περίπου 3.000 ευρώ το μήνα. Μπορεί να είναι και 3.100 και 3.200 και 2.900, έτσι, ανάλογα τους μήνες. Στην Ελλάδα, για την ίδια δουλειά που μιλάμε, ο μισθός είναι γύρω στα 1.000 ευρώ ή και λιγότερα πολλές φορές. Αυτό από μόνο του κάνει τον κόσμο να σκέφτεται τη Γερμανία και γενικά τη μετανάστευση. Όχι μόνο τη Γερμανία. Πού θα πάει να πάρει περισσότερα? Όμως μην νομίζετε ότι εδώ βρέχει λεφτά. Το σημαντικό δεν είναι μόνο πόσα παίρνεις, αλλά και πού πάνε τα λεφτά. Τα έξοδα στη Γερμανία, ας τα πάρουμε ένα-ένα. Ας πάρουμε τα έξοδα με τη σειρά. Ενοίκιο. Στη Γερμανία το μεγαλύτερο έξοδο είναι το σπίτι. Σε μεγάλες πόλεις μπορείς να πληρώσεις από 900 μέχρι 1.200 και 1.300 ευρώ ακόμα. Σε μικρότερες πόλεις, έτσι, μπορείς να πληρώσεις και 700 και 800 ευρώ. Στην Ελλάδα βέβαια τα ενοίκια έχουν ξεφύγει. Δίνεις 400 και 500 ευρώ για ένα μισθό 1.000 ευρώ. Εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Στην Ελλάδα το μισό σου εισόδημα πάει στο νίκη. Πάγια, ρεύματα, θέρμαση, ίντερνετ. Τι σου μένει? Τίποτα. Έτσι. Εδώ μπορεί να δεις τα ίδια 100-200 ευρώ σε ίντερνετ και θέρμαση και τέτοια, αλλά με αυτά που σου μένουνε μπορείς να περάσεις. Σούπερ μάρκετ, στα βασικά προϊόντα είναι πιο φθηνά από την Ελλάδα. Το ξέρετε? Ειδικά στο κρέας, στα τυριά και στα προϊόντα μεγάλων αλυσίδων. Έτσι. Εγώ πιστεύω με 500 με 700 ευρώ το μήνα βγάζει την οικογένεια εξωπρεπώς εδώ στη Γερμανία. Στην Ελλάδα τα ψώνια έχουν γίνει πλέον ακριβότερα. Μεταφορές. Αν έχεις αυτοκίνητο ή βενζίνη, εδώ είναι πιο φθηνή η βενζίνη. Αυτό το έχω καταλάβει ποτέ. Πραγματικά. Πώς γίνεται να είναι η βενζίνη φθηνότερη εδώ πέρα στη Γερμανία? Έτσι. Εδώ παίρνεις μια μηνιαία κάρτα 50-60 ευρώ και γυρνάς με το λεωφορείο όλο το μήνα. Άλλα έξοδα, ασφάλειες, ρούχα, παιδικά μικροπράγματα, όλα υπάρχουν. Αλλά με 3.000 ευρώ καθαρά έχεις χώρο να τα καλύψεις, χωρίς να αγχώνεσαι αν θα μείνεις από δουλειά με άδεια τσέπη, σύγκριση με την Ελλάδα. Στην Ελλάδα το πρόβλημα δεν είναι μόνο η χαμηλή μισθή, παιδιά. Είναι αναλογία μισθού και εξόδων. Αυτό είναι το θέμα. Αν στην Ελλάδα παίρνεις 1.000 ευρώ και δίνεις 400-500 ευρώ στο νίκιο, τι σου μένουν? Άλλα 500 ευρώ. Τι κάνεις με αυτά τα 500 ευρώ? Για νερό, σούπερ μάρκετ και τέλος. Μετά. Έτσι. Δεν σου μείνει τίποτα. Δεν ξέρω άμα συμφωνείτε σε αυτό το πράγμα που λέω. Εδώ τουλάχιστον με 3.000 ευρώ, 1.000 και 1.500 ευρώ να δίνεις ενίκιο και 500 ευρώ σούπερ μάρκετ, ένα χιλιάρικο σου μένει καθαρό στην άκρη. Ένα χιλιάρικο σου μένει καθαρό. Να κάνεις ό,τι θέλεις, να το κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν ζεις απλούσιος, αλλά ζεις με ασφάλεια και αξιοπρέπεια. Και μπορείς να κάνεις σχέδια. Να αγοράσεις κάτι που θέλεις, ένα αυτοκίνητο παράδειγμα, να πας διακοπές, να βάλεις κάτι στην άκρη ακόμα. Στην Ελλάδα αυτά είναι πολυτέλεια. Έτσι. Τι ισχύει και τι όχι. Πολλοί στην Ελλάδα νομίζουν ότι στη Γερμανία όλοι ζουν ζωή χαρισάμενη. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Η αλήθεια είναι ότι η ζωή εδώ είναι πιο οργανωμένη και πιο σταθερή. Σε πολλούς κλάδους και πολλές περιπτώσεις. Πληρώνεις πολλά, αλλά ξέρεις ότι ο μισθός σε φτάνει. Δεν είναι όμως όλα ρόδινα.
Υπάρχει γραφειοκρατία, υπάρχει ο καιρός ο κρύος, έτσι. Πιο κλειστή κοινωνία, δεν μπορείς να κάνεις πολλές παρέες. Αυτά πρέπει να τα υπολογίσεις. Άμα θέλεις να μεταναστεύσεις. Αν κάποιος έρθει μόνο για λεφτά και δεν μπορεί να προσαρμοστεί στον τρόπο ζωής, θα δυσκολευτεί, καλύτερα να φύγει πίσω. Δεν τον κάνει η Γερμανία. Αν όμως θες σταθερότητα και μέλλον, εδώ το βρίσκεις. Αυτό που στην Ελλάδα λείπει. Έτσι. Αλλά θέλει υπομονή. Συμπέρασμα δικό μου και μεγάλη ερώτηση. Αξίζει τελικά η μετανάστευση στη Γερμανία ή σε κάποιο μέρος της Ευρώπης? Η απάντηση είναι πως ναι. Συμφέρει ειδικά αν συγκρίνεις τους μισθούς και την ποιότητα ζωής. Στη Γερμανία ξέρεις ότι μπορείς να τα βγάλεις πέρα και να σου μείνει και κάτι στην άκρη. Το έχω πει χιλιάδες φορές αυτό. Στην Ελλάδα δυστυχώς οι νέοι άνθρωποι παλεύουν με μισθούς πείνας που δεν φτάνουν ούτε για τα βασικά, για τα έξοδα. Σκέφτεσαι 2, 3, 5 ευρώ να τα δώσεις, να πάρεις κάτι, το σκέφτεσαι. Έτσι. Αν τα οικονομικά στην Ελλάδα ήταν καλύτερα, όπως και εδώ, οι περισσότεροι από εμάς θα γυρίζαμε πίσω αύριο κιόλας. Κανένας δεν θέλει να μείνει στη Γερμανία. Γιατί η καρδιά μας είναι στην πατρίδα. Αλλά το μυαλό μας κρατάει στη Γερμανία. Αυτά, φιλαράκια, έχω να πω. Έτσι. Τα έχω πει πάρα πολλές φορές αυτά. Αυτά ήταν λοιπόν η δική μου εμπειρία για τους μισθούς και τη ζωή στη Γερμανία. Ελπίζω να σας βοήθησε με το βίντεο, έτσι. Να δείτε την πραγματική ζωή πιο καθαρά και να αποφασίσετε. Μια μετανάστευση είναι πάντα δύσκολη. Το έχω πει πολλές φορές. Αυτά, και αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε ένα σχόλιο με τη δική σας εμπειρία και φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα βίντεο. Αυτό που δεν έχετε κάνει. Να είστε καλά και τα λέμε. Γεια σας.